κάνετε όλες τις υπηρεσίες από τη Διεύθυνση Επίλυσης Διαφορών. Τι ακριβώς ήρθατε να μας πείτε? Πώς θα φορολογήσετε και τον αέρα που αναπνέουμε και να τα δώσετε όλα σε αναπτυξιακούς νόμους? Στο μεγάλο κεφάλαιο. Τι ήρθατε εδώ να μας πείτε? Όποιος συνάδελφοι είναι εδώ μέσα σήμερα δεν βοηθάει το μήνυμα που έδωσαν οι συνάδελφοι και οι εφοριακοί και οι τελωνιακοί για άμεση απόσυρση αυτού του σχεδίου νόμου. Ίσα-ίσα εξυπηρετεί τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης, του κυρίου Πιτσιλή και του κεφαλαίου. Εμείς ως δυνάμεις που πάμε στο Υπουργείο Οικονομικών καταγγέλνουμε αυτή τη διαδικασία και σας λέμε θα μας βρείτε απέναντί μας. Ήδη έχουμε ενημέρωση ότι ξεκινάτε για καταργήσεις ΔΟΗ. Δεν θα το αφήσουμε αυτό το πράγμα να περάσει. Θα προσπαθήσουμε με όλες τις δυνάμεις μας να βάλουμε εμπόδια σε αυτή τη βάρβαρη πολιτική και θέλουμε αυτό να στο πούμε πρόσωπο με πρόσωπο, γιατί δεν κρυβόμαστε. Με φόρους και